Εγώ μια φωτιά, η πύρινη λέλαπα καταστρέφει τις περιουσίες του κόσμου. Για εγώ μια φορά οι αρχές μας αποδεικνύουν την αδυναμία τους να προστατεύσουν. Ούτε ένα αεροπλάνο. Εντάξει, είναι τίποτα. Φωτιά. Μεγάλη φωτιά, δεν ξεκίνησε τώρα, ας πούμε. Δεν καπνούμε, πολύ πάει μάνα. Εντάξει, γύρισα από την άλλη μεριά. Και όσοι δημοσιογράφους να τους πουλήσουμε το βίντεο. Να, αεροπλάνα, πάρτε. Θα σκάσει όλη η αεροπορία. Να κάνουμε ένα βίντεο κλιπ. Πού να δεις το απόγευμα τι θα έχουμε εδώ πέρα. Ευτυχώς. Εμείς που είμαστε μεστοί. Εμείς με σκόνες πάλι. Σκόνες. Εμείς στον Παλκάνι με τέτοια ρε. Στάχτη. Μαλάκα, κάπου το πυκνός είναι, ρε. Φαντάζομαι ότι έτσι και εγώ ήταν όλος ο πύργος. Ή σε χιλιαπλούν. Όλος. Σκιά που έδωσε. Σκιά του καπνού. Έρχεται όλη η αεροπορία μαζεμένη. Ένα αεροπλαρά, ένα ελικόπτεράκι. Ένα ελικόπτερ, τι νομίζεις. Τώρα θα σκάσουμε όλοι μαζεμένοι. Είχαμε και προχθές είχαμε πάλι φωτικές στην Κύπρο. Κάει και όλη η Κύπρος τελικά. Όχι ρε, εντάξει. Το χάσα που εντάξει, μέχρι να πάει μαλάκα να καεί η Φίλιος. Μα ήδη πήγε το ελικόπτερο, ήδη απόσταση πόσο μακριά είναι και ήδη πήγε μέσα στον χώρο που έχει καπνούς. Αυτός ο καημένος άνθρωπος ανέμελος. Αυτός θα μας φτιάξει την air condition. Μακάρι. Το έχει ανοίξει. Θα βάλει το air condition. Πού το έχει ανοίξει. Να το ρωτήσουμε. Ας τον άνθρωπο να δει, για να το τελειώσει εδώ. Και ρωτάμε κάτω το φουνό. Κάτι δεν ξέρω. Ο χοντρός είναι να φάμε. Δεν ξέρω, αλλά... Πώς έχει πιέσει. Εγώ πάει το ελικόπτερο, έφυγε. Πέταξε λίγο τέτοιο και έφυγε. Μαλάκα, δες καπνού μαλάκα, γέμισε μια ρε. Στο μακέζι μέχρι το βράδυ θα φαίνεται υπερθέαμα εδώ πέρα. Ξέρεις πώς θα φαίνεται, έτσι. Ναι, θα είναι τρομερό τη νύχτα. Δεν το καθόλου. Θα φαίνεται τρομερό τη νύχτα. Μαλάκα, το περιμένω από πέρσι. Περιμένει τη λάμη φωτιά κάπου στο γραφέκι. Εντάξει, σε ένα μέτωπο έχει πάει πλέον η φωτιά. Βάλε ρε εσύ να μου. Πάμε να φάμε. Τίποτα, κανείς δεν το έχει πάει να πάρει τέτοια φωτιά. Όλα τα κανάλια δείχνουν άσχετα πράγματα. Το Μέγκα δείχνει αυτό. Αυτό. Εντάξει. Sky. Πολύ αέρα ρε σήμερα. Από πίσω μας είναι το λιγότερο. Μπροστά μας. Τώρα πήγαμε στο Έλμερ. Έλα να το καταρρύψουμε το ελικόπτερο. Φέρω το δόξο. Φέρε το δόξο. Αν πάμε να φάμε.